Ο Θεός βλέπει τα Σόδομα και τα Γόμορα και αποφασίζει ότι είναι τόσο αμαρτωλά που μόνο η ολική καταστροφή είναι λύση. Ο μόνος άξιος για σωτηρία, ο Λότ. Ένας άνθρωπος που, όταν ένας όχλος απαιτεί να βιάσει τους φιλοξενούμενους του, προσφέρει τις κόρες του. Αυτό θεωρείται αρετή. Η γυναίκα του Λότ κοιτάζει πίσω και γίνεται αλατοκολώνα, γιατί ο Θεός, εκτός από ομοσταγής, είναι και υπερβολικά σχολαστικός. Και μετά, στην πιο ανατριχιαστική στροφή της ιστορίας, οι κόρες του Λότ το μεθούν και συνευρίσκονται μαζί του, πιστεύοντας πως είναι οι τελευταίοι άνθρωποι στη γη. Και ο Θεός, τίποτα. Σιγή. Αν αυτό είναι το παράδειγμα θεϊκής ηθικής, τότε μάλλον κοιτάμε στο λάθος βιβλίο για αξίες.